σύλλογος μεγάλος. Η μεγάλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να φέρει το μάτι στα ίσα. 39 και 2 δευτερόλεπτα. Σισε φεύγει, εκτελεί γκολ! 1-1 για τον Παναθηναϊκό με το πέναλτι του Τζιμπρίλ Σισε. Παναθηναϊκέ μεγάλε κέντρανε. Ο Νίνης ελίσσεται, βολίδα, γκολ! Γκολ! Σωτήρης Νίνης στο 43. Σ' έχουνε δοξάσει οι γνωστοί σου άνθρωποι. Η παλιά καλή του Νίνη για τον Τζιμπρίλ. Τέλειωσέ τους! Τέλειωσέ τους! Τώρα τέλειωσέ τους! Γκολ! Γκολ! 1-3! Ο Τζιμπρίλ Σισε τους τελειώνει! Ξανά! 1-3! Τζιμπρίλ Σισε στο 46 και κάτι! Παναθηναϊκέ, πρωταθλητής όλα τα σπορ πανότιμε. Σέντρα FM 103,3 για υγιείς αρρώστους.